Άλλο το εξής ερώτημα ήθελα. Σχετίζεται με τη σχέση των δύο Δήμων, του Δήμου Μυτιλίνης και του Δήμου Δυτικής Λέσβου, οι οποίοι Δήμοι έχουν χάσει κάθε επαφή μεταξύ τους, δεν υπάρχει διάλογος, δεν υπάρχει συζήτηση, έχουν άσχημες σχέσεις, ανύπαρκτες θα έλεγα σχέσεις. Δεν θα μπω τώρα στην ουσία ποιος φταίει και γιατί συμβαίνει αυτό. Όλοι γνωρίζουμε ότι υπάρχουν γεγονότα και τα γεγονότα τα λέει κανείς και από τη δική του σκοπιά ο καθένας. Άλλα θα σου πει ο Ταξιάρχης Βέρος, άλλα θα πει ο Στρατής Κίτελης, άλλα θα πει ο Χατζηγιάννης, άλλα θα πει ο κάθε ένας τέλος πάντων. Δεν θα σταθώ εκεί. Θέλω να σταθώ στο αν υπάρχει δυνατότητα έστω και το επόμενο διάστημα, τις επόμενες εβδομάδες, να υπάρξει μια συζήτηση στο τραπέζι, στο τραπέζι των δύο Δήμων και να τέλος πάντων να τα βρούνε μεταξύ τους. Και αν όχι να τα βρούνε με την έννοια να είναι κολλητοί φίλοι, να συμβαδίσουν σε σημαντικά αναπτυξιακά ζητήματα που αφορούν τον τόπο μας, σε έργα, σε δράση, σε ενέργειες και ό,τι άλλο υπάρχει. Κύριε Χατζηγεωργίου, και μόνο ο τρόπος που έγινε η εισαγωγή της κουβέντας από εσάς, καταλαβαίνετε σε τι αδιέξοδο έχουμε οδηγηθεί. Αν συζητάμε ότι στο ενιαίο νησί μας η Μυτιλήνη έχει χωριστεί και έχουμε φτάσει στο σημείο να μην έχουμε συνεργασία, πρέπει πραγματικά να κάνουμε ό,τι πρέπει, ό,τι επιβάλλεται για να σταματήσει αυτή η κατάσταση. Βεβαίως, όπως ξέρετε, σε αυτές τις περιστάσεις, σε αυτές τις περιπτώσεις, το πρώτο και το σημαντικότερο είναι η καλή πίστη. Ναι. Και δεν πρέπει να κάνετε καλή πίστη. Να υπάρχει εμπιστοσύνη, δηλαδή. Λοιπόν, ναι, σας διαβεβαιώ λοιπόν ότι ο Δήμος Μυτιλήνης από την πλευρά του, ως ο κορυφαίος Δήμος του νησιού και ως η πρωτεύουσα της έδρας του νησιού και ως έφουσα, ως ο Δήμος ο οποίος πραγματικά με τις ενέργειές του έρχεται και στιγματίζει την πορεία ανάπτυξης όλου του νησιού, διότι όπως και να το κάνουμε, η Λέσβος έχει τη Μυτιλήνη σαν πρωτεύουσα και απαταχού στην ανθρωπότητα. Όταν λες Μυτιλήνη, η Λέσβος κατευθείαν σου λένε είσαι Μυτιλινιός. Mm-hmm. Και εμείς έχουμε αυτή τη μεγάλη αποστολή να επιτελέσουμε να κάνουμε το καλύτερο για τη Μυτιλήνη και για το νησί μας. Σας λέω λοιπόν ότι πραγματικά από την πρώτη στιγμή κάναμε αυτό που πρέπει, διότι ακριβώς και ο ίδιος ο νόμος έχει προβλέψει μία προτεραιοποίηση του Δήμου Μυτιλήνης έναντι του δεύτερου Δήμου. Mm-hmm. Όχι για άλλο πράγμα. Λέει, δηλαδή, όλα τα νομικά πρόσωπα έχουν σαν πρωτεύουσα τη Μυτιλήνη, όλες οι μεγάλες προσπάθειες έχουν γίνει με γνώμονα τη Μυτιλήνη. Γενικά έχουμε σαν κέντρο, να το πω έτσι, των αποφάσεών μας στη Μυτιλήνη, τουλάχιστον εμείς σαν Δήμος προσπαθούμε να ενεργούμε με συλλογικό τρόπο, αντανακλώντας οι αποφάσεις μας σε όλο το νησί. Όμως, θέλω να σας πω ότι διάλογος μέσω εντυπωσιακών δηλώσεων και ακόμα και μέσα από το σταθμό σας, mm-hmm. που θελήσανε, που και αναφέρομαι συγκεκριμένο στον κύριο Βέρο, τον αξιότιμο δήμαρχο της Δυτικής Λέσβου, που απευθύνει έκκληση ή λέει ότι ξέρετε εγώ θα αποφθήνω πρόσκληση στον δήμαρχο κλπ. Καταλαβαίνετε ότι με αυτόν τον τρόπο δημιουργείται η εντύπωση ότι όλα γίνονται για τον εντυπωσιασμό και για πολιτική εκμετάλλευση. Δηλαδή πιστεύετε ότι η δημόσια πρόσκληση δεν είχε κάποιο νόημα. Δεν είναι σωστό αυτό το πράγμα. Δηλαδή θα σας πω και εγώ ότι ναι, απευθύνουμε έκκληση και κάνουμε και δείχνουμε. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα. Εάν ο κύριος Βέρος και ο κύριος Κίτελης θέλουν να τα βρούνε, θα έρθει ο ένας στο σπίτι του άλλου, χωρίς να υπάρχουν εγωισμοί ποιος θα πάει πού, και θα καθίσουν να τα βρούνε. Όταν πηγαίνεις σε ένα κανάλι και λες, ξέρετε, ήρθα εδώ για να σας πω ότι απευθύνω έκκληση και σε μια εβδομάδα, κυρία Χατζηγεωργίου, πάρτε με να σας πω τι απέγινε αυτή η πρόσκληση κλπ. Καταλαβαίνετε ότι αυτό τουλάχιστον εγώ το εκλαμβάνω, το κάνω για δημόσια κατανάλωση, για να βγάλω από πάνω μου το ανάθεμα, μήπως με πούνε ότι δεν έκανα αυτό που πρέπει. Δεν γίνονται τέτοιου είδους προσπάθειες. Ωραία, παρόλα αυτά, εντάξει, ας αφήσουμε την πρόσκληση και ας πούμε ότι δεν υπήρχε ανταπόκριση οτιδήποτε. Προσέξτε με, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, το σύνολο των έργων εκτελείται στο νησί από το Δήμο Μυτιλήνης. Γι' αυτό και ακριβώς. Για τα έργα του Δήμου Δυτικής Λέσβου. Ναι, επειδή αυτή είναι διάδοχος στιγμή... ο Δήμος Μυτιλήνης. Ακριβώς, γι' αυτό το λόγο. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εμείς, αν θέλαμε να δυναμητήσουμε το έργο, γιατί δεν ακούστηκε αυτό από το Δήμο Δυτικής Λέσβου και από το Δήμαρχο. Mm-hmm. Αν δηλαδή ήθελε ο Δήμος Μυτιλήνης να κάνει κακό, θα έκανε κακό στα έργα. Αντίθετα, τιμάμε επακριβώς την υπογραφή μας, κάνουμε τα πάντα για να μην χαθεί ένα ευρώ για τη Δυτική Λέσβου. Έχουμε επιστρατεύσει την τεχνική μας υπηρεσία με ένα υποστελεχωμένο δυναμικό να προσπαθεί να κάνει, να προλάβει και τα έργα εκεί. Άρα λοιπόν στην πράξη, πράγματι, κάνουμε τα πάντα για να αποδείξουμε ότι είμαστε σωστοί απέναντι στις υποχρεώσεις μας. Ας μην έχουμε λοιπόν εντυπωσιακές κινήσεις μέσω
μίντια για το πόσο καλοί είμαστε, ας έρθουμε ο ένας κοντά στον άλλο να συζητήσουμε και να βγάλουμε τις αποφάσεις εσείς, και να σταματήσουν οι διαφωνίες και οι αντιθέσεις. Εσείς θα κάνετε κάποια κίνηση ως στενός συνεργάτης του Δημάρχου σε συνεργασία με τον κύριο Κίτελη να προσεγγίσετε τον άλλο Δήμο, αν βέβαια υπάρξει και από εκεί καλή διάθεση. Έχετε υπόψη σας, επειδή κάποια πράγματα δεν είναι με λόγια, αλλά με έργα και εικόνα είναι καλύτερη, είναι χίλιες λέξεις λένε. Ξέρετε ποιος είναι ο Δήμαρχος Μυτιλίνης, ποιο είναι το χαρακτηριστικό της προσωπικότητάς του, τον χαρακτηρίζει η διαλλακτικότητα, η ηρεμία και η κατανόηση, χωρίς να υπάρχει ούτε εξαλλοσύνη στη συμπεριφορά του, ούτε να αυτοδιαφημίζεται, ούτε να δημιουργείται εντύπωση ότι έχει το δίκιο και έναντι του άλλου. Άρα λοιπόν και χαρακτήρως βοηθάει ο Δήμαρχός μας και το επιτελείο του να κάνουμε αυτό που πρέπει για να βρούμε. Άρα δηλαδή κάτι θα γίνει, μου λέτε. Κάτι θα γίνει, μου λέτε. Εμείς είμαστε εδώ, είμαστε ανοιχτοί και θα κάνουμε αυτό που πρέπει. Ωραία. Εντάξει. Κύριε Χατζηγιάννη, σας ευχαριστούμε πολύ. Είχε πολύ ενδιαφέρον η συζήτησή μας. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος που τα είπαμε. Τουλάχιστον που έφυγε η εντύπωση ότι κάτι μαγειρεύεται ή ότι η Δημοτική Αρχή δεν θέλει συνεδριάσεις με τηλεδιάσκεψη ή δεν τιμά τον διάλογο. Αντίθετα, αυτό θέλω να περάσω και από τη σημερινή συνεδρίαση. Ότι η εντολή του Δημάρχου είναι να γίνεται όσο το δυνατόν πιο δημοκρατική συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου, να υπάρχει ένας εξαντλητικός διάλογος γύρω από τα θέματα, ακριβώς διότι δεν έχουμε τίποτα να φοβηθούμε, αντίθετα τους θέλουμε όλους κοντά μας, διότι δεν ήρθαμε να χωρίσουμε, αλλά ήρθαμε να ενώσουμε τη Μυτιλήνη και τους Δημότες. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ.